Και τώρα, κύριε, έρχομαι στο δεύτερο μέρος, στη σύνδεση η οποία έγινε από ορισμένους μάρτυρας μεταξύ των γεγονότων του Πολυτεχνείου και της Κύπρου. Μη θορυβήστε, κύριε Πρόεδρε. Δεν θα αποκαλύψω κρατικά μυστικά. Καλά, δεν μας ενδιαφέρει, αλλά και τα χαρτιά μου τα κρατάω. Δεν κατηγορήστε καν για αυτό. Τέστε ό,τι θέλετε, αλλά επειδή τόσα πολλά ανεφέρθησαν εδώ. Μια ώρα θα μιλάει ο Ιωαννίδης για την Κύπρο χωρίς να πει τίποτε. Κρατάει και αυτό στα χαρτιά του, όπως και πολλοί άλλοι, και έτσι ο φάκελος Κύπρου μένει κλειστός. Ήθελα να ερωτηθεί ο κύριος κατηγορούμενος το εξής πράγμα. Μπορεί να μας απαντήσει των ρόλων του τουλάχιστον, διότι εκείνο είναι το κέριο, για τη απόπειρα δολοφονίας του Μακαρίου και την επέμβαση του τόπου. Τι είπατε? Ναι, επετράπει όμως. Επετράπει όμως, κύριε Πρόεδρε. Ελασπόθησαν όλοι. Είναι άσχετον, προχωρήστε. Μήπως μπορεί να απαντήσει για την δολοφονία? Δεν το επιτρέπω. Βρήκαν τις πόρτες ανοιχτές και μπήκαν οι εχθροί μας. Πανηγυρίζουν αγνοί και αφελείς οι Κύπροι πατριώτες, ακόμη και όταν οι Τούρκοι, κάνοντας αποβίβαση και όχι απόβαση στο πενταμίλι της Κυρίνιας, μπαίνουν στην Κύπρο. Πάτουν βαρόσια και μορφού, πάτανε την καρδιά μας. Τα αμυντικά σχέδια της Κύπρου δεν θα εφαρμοστούν και τα ελληνικά τάγκς θα κυνηγάνε για 36 ολόκληρες ώρες μακαριακούς και τουρκοκύπριους χωριάτες στο εσωτερικό του νησιού. Μακριά, πολύ μακριά από τους χώρους αποβίβασης των Τούρκων. Λαθεμένη στρατηγική, προδοσία, κανείς μας δεν ξέρει. Ο φάκελος της Κύπρου μένει κλειστός. Και στην Αθήνα χάος. Έρημοι δρόμοι, οι άνθρωποι κολλημένοι στα ραδιόφωνα να μάθουν κάτι απ' έξω. Η Χούντα φημώνει τις εφημερίδες ακόμη και τώρα, λίγες μόνο ώρες πριν από ένα πόλεμο. Πόλεμο με την Τουρκία αποφασίζει τυχοδιοκτικά ο Ιωαννίδης και οι στρατηγοί προχωρούν σε γενική επιστράτευση, όταν και για την Αλβανία ακόμη είχαν κληθεί στα όπλα 10 μόνο κλάσεις. 500.000 άνθρωποι κάθε ηλικίας συνοστίζονται στους σταθμούς, παραλύοντας το κάθε τι. Λαθεμένη στρατηγική, προδοσία, κανείς μας δεν ξέρει. Ο φάκελος της Κύπρου μένει κλειστός. Πάντως το μεσημέρι της Κυριακής, στις 21 Ιούλη του 1974, οι στρατηγοί αποφασίζουν ότι πόλεμος δεν θα γίνει και ότι ο Ιωαννίδης θα ανατραπεί. Εν ώψη των εξαιρετικών περιστάσεων, οι φάστελοι πατρίς, ένοπλοι δυνάμεις απεφάσισαν όπως αναθέσουν την διακυβέρνηση της χώρας εις πολιτική κυβέρνηση. Ξέφρενα πανηγυρίζει ο κόσμος στους δρόμους τον ερχομό της δημοκρατίας. Έστω κι αν στρατηγοί αποφασίζουν πώς και σε ποιον θα παραδώσουν την εξουσία. Τα ξημερώματα της 24ης Ιούλη του 1974 θα φτάσει από το Παρίσι ο Κωνσταντίνος Καραμανλής. Τα πρώτα λόγια του θα τα δανειστεί από έναν πρώην Αμερικανό πρόεδρο, το Χάρι Τρούμαν. Εκείνο το οποίο έχω να τους πω ως δήλωσή μου είναι αυτό το οποίο είπε ο Τρούμαν όταν κληθεί στην εξουσία, διαδέχεται τον Ρούσβελτ. Boys, pray for me. Μετά θα ορκιστεί πρωθυπουργός μπροστά στους στρατηγούς και τον πρόεδρο Γκιζίκη, και μετά θα απευθύνει μήνυμα προς το λαό. Ελληνίδες, Έλληνες,
αναλαμβάνω την ευθύνη της διακυβερνήσεως της χώρας υποσωθήκας κρισίμως και δι' αυτήν και δι' ολόκληρων των ελληνισμών. Βρήκαν τις πόρτες ανοιχτές και μπήκαν οι εχθροί μας. Βάλιτας κάτω θυπηνάς κατόπιν της ακροάσεως του κύριων εισαγγελέων και των κύριων υπερασπιστών. Εις τον Γεώργιον Παπαδόπουλον, δια την πρώτην πράξην την ποινή του θανάτου και καθαίρεσιν, δια την δευτέραν πράξην ισόβιον κάθυρξη. Εις των Στυλιανών Πατακών, δια την πρώτην πράξην θάνατον και καθαίρεσιν, δια την δευτέραν πράξην ισόβιον κάθυρξη. Εις των Νικόλων Μακαρέζων, για την πρώτη πράξη θάνατον και καθαίρεση. Η δημοκρατία, η ελευθερία, η εθνική υπερηφάνεια δεν είναι ποτέ δώρο. Είναι απόκτημα και αποκτάται με αγώνα κάθε ημέρα. Ουδέποτε είναι ασφαλής η δημοκρατία. Είναι θέμα μόνιμου αγώνα. Μόνιμου αγώνα.